Όταν αναπτύχθηκε στην Κρήτη, ο αναχωρητισμός ερημητισμός επέλεξε να απλωθεί στην ευρύτερη περιοχή των Καλών Λιμένων, περιοχή στην οποία προσάραξε και παρέμεινε ο Απόστολος Παύλος και από εκεί σε όλα τα κεντρικά και νότια αστερούσια όρη, με τελικό επίκεντρο το Αγιοφάραγκο. Δικαίως ονομάστηκαν τα αστερούσια Άγιον Όρος της Κρήτης. Ο ερημητισμός αυτός έφτασε σε πολύ μεγάλη ακμή, όχι μόνο σε αριθμό, αλλά και σε ποιότητα. Απόδειξε το γεγονός ότι ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναήτης διδάχθηκε εκεί την ωερά προσευχή από τον ασκητή Αρσένιο, την οποία δίδαξε και ο ίδιος στη συνέχεια στο Άγιον Όρος. Ορατές μαρτυρίες του ερημητισμού των αστερουσίων είναι τα μέχρι σήμερα σωζόμενα ασκητήρια, τα οποία είναι παντού εκατεσπαρμένα. Οι ερημίτες υπήρχαν ως τα μέσα του 20ου αιώνα και μάλιστα σε απόλυτη απομόνωση. Μέχρι σήμερα ακούγονται παραδόσεις για τους αόρατους ασκητές, ασκητές δηλαδή που με τη χάρη του Θεού έχουν φτάσει σε πολύ μεγάλα μέτρα αγιότητας και έχουν το χάρισμα να γίνονται αόρατοι από τους ανθρώπους. Και αυτό όχι γιατί τους φοβούνται, αλλά κυρίως για να μην αποσπώνται από το σκοπό που πήγαν εκεί να ενωθούν με το Θεό. Μαρτυρίες πολλές, διηγήσεις άπειρες. Αλλά πώς μπορούμε εμείς να αναφέρουμε μόνο σε λίγες γραμμές το τι θαυμαστά γίνονται εκεί στην περιοχή των αστερουσίων? Υπάρχουν λοιπόν αρκετές μαρτυρίες για την εμφάνιση αόρατων αλλά και ορατών ασκητών στην περιοχή του Αγιοφάραγκου ακόμη και σήμερα. Σύμφωνα με μαρτυρίες ιερέων που κοινωνούν κάποιους από αυτούς, υπάρχουν δύο ασκητές οι οποίοι είναι ορατοί στους ανθρώπους. Μας διηγείται ο ιερεύς ότι για να πάει να κοινωνήσει τον ασκητή Θεοδόσιο, κάνει πορεία 2 με 3 ώρες πάνω στα βουνά, πάνω σε μέρη δύσβατα και απρόσιτα. Όταν όμως φτάνει στο μέρος όπου ασκητεύει ο πατήρ Θεοδόσιος, μια ευωδία απλώνεται στην περιοχή. Το ασκητήριο 2x2. Ίσα ίσα χωράει μέσα ο γέροντας Θεοδόσιος. Αλλά η καρδιά του χωράει όλη την κτήση, όλο τον κόσμο. Γιατί κοινωνεί και επικοινωνεί με τον κόσμο? Πώς? Όταν ο ιερεύς πάει να κοινωνήσει στο γέροντα, του δίνει χαρτιά με τα ονόματα ορισμένων ανθρώπων που χρήζουν βοηθείας. Έτσι ο γέροντας προσεύχεται διακαώς για αυτούς. Μας εξομολογεί το ιερεύς ότι το σώμα του γέροντα είναι γερασμένο, αλλά το πρόσωπό του λάμπει σαν τον ήλιο. Σημαντικό δεν είναι το γεγονός ότι και άλλοι άνθρωποι έχουν συναντήσει τον γέροντα Θεοδόσιο, συζητώντας μαζί του ποικίλα θέματα. Συγκλονιστική δε είναι η μαρτυρία του ιερέως με τον γέροντα Θεοδόσιο όταν το ρώτησε: «Γέροντα, πόσοι ασκητές είστε εδώ?» Ο γέροντας χαμογέλασε και με γλυκιά φωνή του απαντά: «Πολλοί». Αυτό μπορεί να μας το διαβεβαιώσουν πολλοί από τα πλησιέστερα εκεί χωριά. Και αυτό γιατί υπάρχει μαρτυρία ότι όταν είναι καιρός να κουρευτούν τα πρόβατα, ότι όλα τα ζώα και περισσότερο τα άγρια κατσίκια που ζουν στα αστερούσια είναι κουρεμένα. Και αυτό είναι δείγμα ότι υπάρχουν και άλλοι πολλοί ασκητές εκεί στην περιοχή, που ακόμη και τα άγρια ζώα υπακούν σε αυτούς, όπως τόσοι Άγιοι έγιναν προσιτοί στα άγρια ζώα και θηρία. Σύμφωνα με διάφορες μαρτυρίες έμπιστων ανθρώπων, οι ασκητές οι οποίοι ζουν στα αστερούσια είναι περίπου 20. Και αυτό το λέμε και πάλι με επιφύλαξη. Ίσως είναι λιγότεροι, ίσως περισσότεροι. Εμείς όμως πρέπει να σεβαστούμε την απόφασή τους αυτή, δηλαδή την απομόνωσή τους από τον κόσμο και την απόλυτη αφοσίωσή τους προς το Θεό. Δια τούτο και όλοι οι κριτικοί γνωρίζουμε, αλλά δεν αποκαλύπτουμε. Μπορούμε όμως να αναφέρουμε άλλα 2 θαυμαστά γεγονότα, τα οποία πραγματοποιήθηκαν στην εκεί περιοχή. Ήταν κάποτε μια ομάδα νέων ανθρώπων και ήθελε να περιηγηθεί στα δύσβατα μονοπάτια των αστερουσίων. Όταν σκοτίνιαζε, αποφάσισαν να φύγουν. Τότε ένας από την ομάδα είπε: «Είδατε, προλαβαίναμε να κάνουμε την παράκληση του Αγίου Αντωνίου που μας είπε εκείνος ο καλόγερος πάνω στο βουνό». Τότε οι άλλοι ξαφνιάστηκαν και του είπαν ότι δεν συνάντησαν κανένα καλόγερο καθ' όλη τη διάρκεια του περιπάτου. Εκείνος δε επέμενε ότι το συνάντησαν και τους είπε να ψάλουν την παράκληση. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι αόρατοι ασκητές εμφανίζονται μόνο σε αυτούς οι οποίοι έχουν καθαρή καρδιά και αγνό λογισμό. Θαυμαστό είναι και το εξής γεγονός. Όταν ένας περιηγητής τραβούσε με τη βιντεοκάμερά του το καταπληκτικό τοπίο στο Αγιοφάραγκο, η κάμερά του συνέλαβε ένα καλόγερο και με την περιέργεια που διακρίνει την ανθρώπινη φύση πήγαινε από πίσω του και το βιντεοσκοπούσε. Όταν λοιπόν έβαλε την κάμερα να παίξει αυτά που έγραψε, είδε ότι τράβηξε όλα τα τοπία, τα βουνά, τα νερά, αλλά ο μοναχός έλειπε από τη λήψη. Τότε ξαφνιάστηκε και κατάλαβε ότι επιτελούνται θαυμαστά έργα εκεί και οι μοναχοί θέλουν την απόλυτη ησυχία και γαλήνη. Δια τούτου και εξαφανίστηκε ο μοναχός δια θαύματος από τη λήψη της βιντεοκάμερας.
Στο Αγιοφάραγκο, νότια του νομού Ηρακλείου Κρήτης, αστερούς οι αόροι, υπάρχουν πολλά παλαιά ερεμητήρια σε σπηλιές. Εκεί λένε πως ζουν και σήμερα ακόμη αόρατοι ασκητές, που έχουν το χάρισμα να παραμένουν αθέατοι αν θέλουν, ακόμη κι αν κάποιος περάσει δίπλα τους. Σύμφωνα με παράδοση που μας έχει αφηγηθεί γερόντισσα Συγκλητική, μεγαλόσχημη μοναχή στο Ρέθυμνο, ηγούμενη στο μικροσκοπικό μοναστήρι της Αγίας Τριάδος, στο λόφο του Τιμίου Σταυρού, εντός της πόλης του Ρεθύμνου, είναι πως αυτοί οι ασκητές είναι πυρεωνόβιοι, αφού παίρνουν παράταση από το Θεό να ζήσουν όσα χρόνια θέλουν. Η ίδια η γερόντισσα μας είπε ότι με μία όρατη ασκήτρια από το Αγιοφάραγκο είχε επικοινωνία ο Άγιος Γέροντας Κύριλλος Παναγιωτάκης από τα Ακούμια Ρεθύμνης, εφημέριος της ίδιας μονής. Θρύλους για αυτούς αναφέρει ο Νίκος Ψηλάκης στο βιβλίο του «Μοναστήρια και ερημητήρια της Κρήτης». Ηράκλειο, 1994, τόμος Α, σελίδα 236. Παραθέτουμε 3. Στο Γουμενοσπήλιο ερχόταν μία φορά το χρόνο οι ασκητές από τον Πρέβελη ως τον Κουδουμά. Μοναστήρια, το ένα νότια Ρεθύμνου, το άλλο νότια Ηρακλείου. Είχε 300 πέτρες γύρω-γύρω και καθένας καθόταν στη δική του. Μετρούσανε κεφαλές και αν έλειπε κανείς ελέγανε «Ο Θεός να τον εσχωρέσει». Μόνο τότε κάθε λαμπρή εθεωρούσε ο ένας τον άλλον. Σε ένα σπήλιο στο Μάρτσαλο εζούσε ένας ασκητής. Πηγαίνανε και του ζητούσαν ευλογία οι άνθρωποι, αλλά αυτός δεν εμφανιζότανε ποτέ. Έβγαζε μόνο το δαχτυλάκι του από μια τρύπα και σταύρωνε. Άνθρωπος δεν είδε ποτέ το πρόσωπό του. Στον Άγιο Αντώνιο στο Αγιοφάραγκο μαζώνονται κάθε νύχτα οι ασκητές και λειτουργούνε. Τυχερός όποιος τους δει. Ένας παλιός ηγούμενος της οδηγήτριας σηκωνόταν τα μεσάνυχτα, πήγαινε και λέγανε πως πολλές φορές έπαιρνε και αντίδωρο μαζί του.